Γιώργιανα ο Γιώργος που πάει, για που το βάλε και που το ξενυχτάει. Έβαλε το σκούρο του, άναψε το πουρο του, μπήκε στο αμάξι του και εντάξει του. Ο Γιώργος είναι πονηρός κι αυτά που λέει μην τα τρως, κι από τις 11 και μπρος κυκλοφοράει για γαμπρός. Ο Γιώργος είναι πονηρός κι αυτά που λέει μην τα τρως, κι από τις 11 και μπρος κυκλοφοράει για γαμπρός. Γιώργιανα στο λέω υπευθύνος, ο Γιωργάκης σου είναι ένας θεατρίνος. Για δουλειά σου μίλησε, πόνιρα σε φίλησε, κι η Απούλα μύρισε και δεν γύρισε. Ο Γιώργος είναι